Υπάρχουν φυσικοί τρόποι αντιμετώπισης της αϊπνίας για να λύσετε μια και καλή αυτό το πρόβλημα. Η αϊπνία είναι μια από τις πιο κοινές διαταραχές ύπνου η οποία βασανίζει πολλούς ανθρώπους. Για αρχή, η αϊπνία είναι η αδυναμία να κοιμηθείτε αρκετά ή σε κάποιες περιπτώσεις η πλήρης αδυναμία ύπνου. Υπάρχουν δύο τύποι αϊπνίας. Έναρξη ύπνου. Πρόβλημα στο να κοιμηθείτε μέσα σε 30 λεπτά. Ξύπνημα. Πρόβλημα στο να παραμείνετε σε κατάσταση ύπνου. Πρόκληση νυχτερινού ξυπνήματος άνω των 30 λεπτών, ή ολοκληρωτικό ξύπνημα και ανικανότητα επιστροφής σε κατάσταση ύπνου. Πριν δούμε ποιοι είναι οι φυσικοί τρόποι αντιμετώπισης της αϊπνίας, θα πρέπει να ρίξουμε μια ματιά στα αίτια. Η αϊπνία έχει πολλά και διαφορετικά αίτια. Ορισμένοι παράγοντες είναι: άγχος, αγωνία, προβλήματα όρασης. Γνωρίζουμε λοιπόν, ότι θα πρέπει να κοιμόμαστε αρκετά αν θέλουμε να είμαστε παραγωγικοί κατά τη διάρκεια της ημέρας. Και φυσικά χρειάζεστε ξεκούραση ώστε να λειτουργεί σωστά το σώμα και το πνεύμα σας. Επιπλέον, οι ειδικοί συνιστούν να κοιμόμαστε μεταξύ 7 και 7,5 ώρων κάθε βράδυ. Όμως, αρκετοί άνθρωποι κοιμούνται μονάχα 4 ώρες. Από την άλλη, υπάρχουν και εκείνοι που το παρακάνουν και κοιμούνται πάνω από 10 ώρες την ημέρα. Η αϊπνία μπορεί να είναι παροδική. Μπορεί να διαρκέσει από λίγες ημέρες έως αρκετές εβδομάδες. Αλλά, σε χρόνιες περιπτώσεις μπορεί να διαρκέσει μήνες ακόμη και χρόνια. Έτσι, αν δεν θέλετε να έρθετε αντιμέτωποι με τις παρενέργειες των φαρμακευτικών αγωγών, οι καλύτεροι φυσικοί τρόποι αντιμετώπισης της αϊπνίας είναι οι σπιτικές θεραπείες. Ορισμένες δρουν γρηγορότερα από άλλες, αλλά είναι όλες αποτελεσματικές. Σήμερα θα σας δώσουμε μια μικρή λίστα με ορισμένους φυσικούς τρόπους αντιμετώπισης της αϊπνίας. Ήρθε η ώρα να ξεκουραστείτε επαρκώς. 4 φυσικοί τρόποι αντιμετώπισης της αϊπνίας. 1. Τσάι βαλεριάνας. Αυτή είναι μια εκπληκτική φυσική θεραπεία για το άγχος, την αγωνία και την αϊπνία και μπορείτε επίσης να την πάρετε σε διάφορες μορφές. Συστατικά. 3 με 6 σταγόνες βαλεριάνα, 1 κούπα νερό, 250 ml. Παρασκευή. Αν θέλετε να το πιείτε ζεστό, βάλτε το νερό σε ένα μπρίκι και ζεστάνετε το ή μπορείτε να το ζεστάνετε στο φούρνο μικροκυμάτων. Προσθέστε τις σταγόνες βαλεριάνα στο νερό, ανακατέψτε καλά και πιείτε. Σας προτείνουμε να την καταναλώνετε μισή ώρα προτού πέσετε στο κρεβάτι. Δύο γάλα με μέλι. Έχετε ακούσει ποτέ ότι το γάλα κάνει καλό σε περίπτωση αϊπνίας? Λοιπόν, δεν πρόκειται για μύθο, είναι αλήθεια. Θα σας βοηθήσει να χαλαρώσετε και να κοιμηθείτε πολύ πιο γρήγορα. Το μέλι είναι επίσης ένα φυσικό γλυκαντικό. Συστατικά: 1 κούπα γάλα, 200 ml, ένα κουταλάκι του γλυκού μέλι, 7-5 γραμμ. Παρασκευή: αν σας έχετε μονάχα γάλα σε σκόνη τότε χρησιμοποιήστε 2 ή 3 κουταλιές της σούπας για να πάρετε 1 κούπα.
Μόλις ετοιμαστεί το γάλα, προσθέστε το μέλι για να δώσετε καλύτερη γεύση. Ζεστάνετε το και καταναλώστε το 30 με 40 λεπτά πριν πάτε στο κρεβάτι. 3 τσάι χαμομηλίου. Όλα σχεδόν τα βότανα έχουν καταπραγητικές ιδιότητες. Το χαμομήλι είναι καταπληκτικό για πολλούς λόγους, αλλά ειδικά επειδή θα σας βοηθήσει να κοιμηθείτε. Συστατικά. 1 κουταλιά της σούπας χαμομήλι ή 1 σακουλάκι τσαγιού, 10 γραμμ. 1 κούπα με καυτό νερό, 250 ml. Παρασκευή. Πρόκειται για ένα από τα πιο απλά ροφήματα από πλευράς Παρασκευής. Το μόνο που έχετε να κάνετε είναι να βάλετε το σακουλάκι τσαγιού με το χαμομήλι μέσα στο καυτό νερό και να το αφήσετε να μουλιάσει. Αν προτιμάτε τα φύλλα τσαγιού, σουρώστε το μείγμα πριν το καταναλώσετε. Πιείτε το τσάι 20 λεπτά πριν πάτε για ύπνο. 4 έγχυμα μαρουλίου. Όπως είπαμε και παραπάνω, η αϊπνία μπορεί να προκληθεί από πολλούς παράγοντες. Το μαρούλι αποτελεί μια εξαιρετική θεραπεία ενάντια στο άγχος και την αγωνία, και θα σας βοηθήσει να κοιμηθείτε γρηγορότερα. Εδώ θα χρησιμοποιήσουμε μονάχα το κεντρικό μέρος του μαρουλίου. Συστατικά: 1 καρδιά μαρουλιού ή 3 φύλλα, 1 κούπα νερό, 250 ml. Διαβάστε περισσότερα σχετικά με το πώς και πότε πρέπει να πίνετε νερό. Παρασκευή. Ζεστάνετε το νερό χρησιμοποιώντας όσο χρειάζεστε ανάλογα με την ποσότητα μαρουλιού που θα προσθέσετε. Μόλις βράσει, προσθέστε την καρδιά μαρουλιού ή τα φύλλα και αφήστε τα να μουλιάσουν για 5 λεπτά ενώ εξάγονται τα μέταλλα και τα υπόλοιπα συμπλέγματα του. Έπειτα, σουρώστε και αφήστε το να κρυώσει λίγο. Καταναλώστε το 20 με 30 λεπτά προτού πάτε στο κρεβάτι.